Σε αυτό το βίντεο θα σας παρουσιάσω το φαινόμενο της επαλληλίας. Το κύκλωμά μου αποτελείται από την πρώτη πηγή που συνδέεται στο συν και στο πλην, από δύο αντιστάσεις 1 kΩ και μία αντίσταση 10 kΩ. Αυτά τα δύο που συνδέονται με κροκοδιλάκια, με τα αντίστοιχα καλώδια, είναι η δεύτερη πηγή ε2. Πάμε τώρα να ρυθμίσω τις τάσεις των πηγών μου στην πηγή συνεχούς τάσης. Παρατηρώ ότι έχω συνδέσει με καλώδια στο V1 και στο V2 τις δύο μου πηγές αντίστοιχα. Πατάω το V2 για να ρυθμίσω την τάση V2 σε 2V. Αυτό θα γίνει μέσω του περιστροφέα. Ρυθμίσω αντίστοιχα και τη τάση της V1 σε 5V. Αρχικά αφαιρώ την ε2 ίσον 2V και την βραχικυκλώνω στο κύκλωμά μου. Παρατηρώ ότι έχω έτοιμο το πολύμετρο στο δεξί μου μέρος με τα δύο καλώδια να είναι συνδεδεμένα, το κόκκινο στην ένδειξη volt και το μαύρο στην ένδειξη COM. Εγώ θέλω να μετρήσω την τάση και το ρεύμα στην αντίσταση 10 kΩ. Προσέχω πάντοτε το πολύμετρο να είναι σβηστό όταν δεν κάνω κάποια μέτρηση. Με τον περιστροφέα βάζω την ένδειξη στα mA και αλλάζω το κόκκινο καλώδιο στα mA. Παρατηρώ ότι δεν θα έχω κάποια μέτρηση διότι το ρεύμα είναι σε AC, ενώ εγώ θέλω DC. Να υπενθυμίσω ότι για να μετράω ρεύμα πρέπει να διακόπτω το κύκλωμα στο αντίστοιχο σημείο που θέλω. Αν είμαι σίγουρος ότι δεν έχω κάνει κάποιο λάθος στο κύκλωμα, τότε τσεκάρω μήπως έχουν πρόβλημα τα καλώδια και δεν έχω μέτρηση. Ωστόσο, όπως σας είπα, εγώ το λάθος που έκανα ήταν ότι δεν άλλαξα την ένδειξη σε DC. Τώρα που το έκανα, παρατηρώ ότι έχω κανονική μέτρηση. Για να μετρήσω την τάση, ξανά επαναφέρω το κύκλωμά μου όπως πριν, αλλάζω την ένδειξη στο πολύμετρο και το καλώδιο και μετρώ την τάση. Στη συνέχεια, επαναφέρω την ε2 και βραχικυκλώνω την ε1 αφαιρώντας την από την πηγή συνεχούς τάσης. Παρατηρώ ότι έχω συνδέσει μέσω ενός καλωδίου το συν του breadboard με το συν της ε2. Θέλω τώρα να μετρήσω την τάση πάλι στην αντίσταση 10 kΩ. Τέλος, με ανάλογο τρόπο μετράω το ρεύμα. Προσέχω να έχω διακόψει το κύκλωμά μου σωστά. Αλλιώς δεν θα έχω σωστή μέτρηση. Επίσης, δεν ξεχνώ να αλλάξω την ένδειξη σε DC. Ρυθμίζω το πολύμετρο και μετρώ. Τέλος, προσθέτω τις μετρήσεις μου για να βρω τη συνολική τάση και το συνολικό ρεύμα που διαρρέει την αντίσταση με την οποία ασχολήθηκα. Το φαινόμενο της υπέρθεσης είναι πολύ συνηθισμένο όταν έχω πηγές με διαφορετική συχνότητα. Τότε, ο μόνος τρόπος για να επιλύσω ένα πρόβλημα είναι να ασχοληθώ με μία μόνο πηγή την κάθε φορά, απομονώνοντας όλες τις υπόλοιπες. Στο τέλος, προσθέτω όλες μου τις μετρήσεις.